Σαν σήμερα, 21 Δεκεμβρίου 1868. Η διάσκεψη των Παρισίων. Συμμετείχαν οι εκπρόσωποι της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας, της Ελλάδας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ενώ την παρακολούθησαν και εκείνοι της Αυστρίας και της Ιταλίας. Το βασικό θέμα της συζήτησης ήταν η στάση που θα έπρεπε να κρατήσει η ελληνική κυβέρνηση προς τους εν γέννη ελληνικής καταγωγής επαναστάτες που δραστηριοποιούνταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εν προκειμένου ήταν ήδη σε εξέλιξη η κριτική επανάσταση από το 1866. Επισήμως η ελληνική κυβέρνηση είχε περιοριστεί στην έκφραση συμπαράστασης προς τους Κρήτες επαναστάτες. Η αυτοθυσία των αμυνωμένων επαναστατών και μοναχών στη Μονή Αρκαδίου την 8η Νοεμβρίου 1866 συγκλώνησε τη διεθνή κοινή γνώμη και δημιούργησε κύμα αντιδράσεων εναντίον της Οθωμανικής κυβέρνησης. Μετά από πιέσεις ο Σουλτάνος αναγκάστηκε να παραχωρήσει ορισμένα προνόμια στους Κρήτες, τα οποία δεν εφαρμόστηκαν άμεσα και καθολικά. Έτσι οι Κρήτες συνέχισαν τον αγώνα τους και η νέα κυβέρνηση των Αθηνών υπό την πρωθυπουργία του Δημήτριου Βούλγαρη αποφάσισε φανερά την υποστήριξή τους. Ο Σουλτάνος εξοργίστηκε με την ελληνική στάση και απείλησε την Αθήνα με πόλεμο. Κατόπιν ισχυρών πιέσεων που δέχθηκε η ελληνική κυβέρνηση από τους Ευρωπαίους και ιδίως από τη Μεγάλη Βρετανία, αναγκάστηκε να υπαναχωρήσει. Από την άλλη ο Σουλτάνος δέχθηκε να παραχωρήσει ακόμα περισσότερα προνόμια στους Κρήτες. Ακολούθως σαν σήμερα πριν από 155 χρόνια ξεκίνησε η διάσκεψη των Παρισίων για την επίλυση του κρητικού ζητήματος ως μέρος του ανατολικού ζητήματος. Στη διάσκεψη δεν κλήθηκε η ελληνική αντιπροσωπεία. Ωστόσο ο πρέσβης στο Παρίσι Αλέξανδρος Ραγκαβής έστειλε ένα υπόμνημα ζητώντας την ένωση της Κρήτης με το ελληνικό κράτος και την επέκταση της ελληνικής επικράτειας προς τα βόρεια. Η στάση της Μεγάλης Βρετανίας ήταν η πλέον εχθρική προς την Ελλάδα. Τελικά μετά από έναν μήνα διαπραγματεύσεων αποφασίστηκε ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν θα έπρεπε να υποθάλπει και να ανέχεται τον σχηματισμό επαναστατικών θυλάκων στην επικράτειά της που αυτές θα δρούσαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Επίσης η ελληνική κυβέρνηση θα έπρεπε να απαγορεύσει κάθε εμπορική διακίνηση και μεταφορά πολεμοφοδίων από τα λιμάνια της προς τους επαναστατικούς θύλακες που δρούσαν εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ακολούθως το ελληνικό δημόσιο θα έπρεπε να αποζημιώσει τους παθόντες Οθωμανούς από τις προηγούμενες δράσεις των επαναστατών στην Κρήτη. Επιπλέον ο Σουλτάνος θα έπρεπε να εφαρμόσει όλες τις προηγούμενες υποσχέσεις περί προνομίων των Κρητών όπως αυτές είχαν διατυπωθεί στον σχετικό οργανικό νόμο. 5 ημέρες μετά από τη λήψη της παραπάνω απόφασης η κυβέρνηση του Βούλγαρη παραιτήθηκε αρνούμενη να υπογράψει ένα τέτοιο ταπεινωτικό κείμενο. Έτσι σχηματίστηκε η υπηρεσιακή κυβέρνηση υπό τον Θρασβούλο Ζαΐμι που οδήγησε τη χώρα σε εκλογές. Διοικητής αναδείχθηκε ο Ζαΐμις ο οποίος και υπέγραψε το κείμενο των Παρισίων. Η πράξη αυτή χαρακτηρίστηκε από την ελληνική κοινή γνώμη ως επέσχυντη, αλλά απομάκρυνε τον κίνδυνο ξεσπάσματος ενός ελληνοτουρκικού πολέμου κατά τον οποίο η Ελλάδα θα ήταν οικονομικά και στρατιωτικά απροετοίμαστη και διπλωματικά μόνη.